Να στηθούν έξω από τη Βουλή για να δώσουν μια συνέντευξη τύπου για τους μετανάστες οι οποίοι παραμένουν για 36η μέρα σε απεργία πείνας. Δέχτηκαν επίθεση από αστυνομικούς οι οποίοι παρατάχθηκαν στην πλαϊνή είσοδο της Βασιλής Σοφίας. Όπως μπορείτε να δείτε τώρα, οι ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις έχουν αποθήσει με τις ασπίδες τους συγκεντρωμένους. Δεν τους επιτρέπουν να βγουν έξω από τη Βουλή, έξω από την πόρτα της Βουλής και μάλιστα διώχνουν όσους βρίσκονται σε απόσταση 30 μέτρων. Από εκεί και πέρα, ενώ βλέπετε την εικόνα, 59 συνολικά άτομα έχουν μεταφερθεί με προβλήματα υγείας στα νοσοκομεία. 18 εξ αυτών έχουν οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Ένας είναι με βραχικαρδία και ένας με βαριά μορφής αφυδάτωση. Να πούμε ότι κάθε ώρα που περνάει πλέον είναι κρίσιμη, καθώς μετά από 36 ημέρες για τη ζωή τους, με την κυβέρνηση να πούμε ότι δεν μπορεί να δώσει λύση μετά από τόσο καιρό, παρότι είχαν πει ότι το θέμα θα διευθετηθεί εντός 15 ημερών. Να συμπληρώσουμε βέβαια τέλος ότι 36 εξ αυτών από τους 250 κλιμακώνουν την κινητοποίηση τους και δεν πίνουν ούτε νερό με ζάχαρη και αλάτι όπως έκαναν μέχρι τώρα, για να μπορέσουν να διατηρήσουν μια αξιοπρεπή κατάσταση της υγείας τους. Βλέπετε εδώ, συνεχίζουν να μας αποθούν όσο πιο μακριά μπορούμε, χωρίς για την ώρα πάντως Πόμπη να είχε σημειωθεί το παραμικρό. Άλλωστε, όλοι ήμασταν απ' έξω και αναμέναμε να συγκεντρωθεί η Επιτροπή Αλληλεγγύης. Και αναμένουμε να δούμε πώς θα λήξει και αυτή η ιστορία. Κοιτάξτε εδώ στους αστυνομικούς πώς αποθούν όσο πιο μακριά μπορούν από την πόρτα, επί της Βασιλής Σοφίας, δημοσιογράφους, την Επιτροπή Αλληλεγγύης και όσους βρίσκονται έξω. Αυτή είναι η εικόνα εδώ στη Βουλή τώρα, Πόμπη. Κοιτάξτε. Ναι. Στα λίγα λεπτά που διαρκεί το ρεπορτάζ σου, βλέπουμε ότι οι αστυνομικοί έχουν αποθήσει τους εκπροσώπους των μεταναστών, αλλά και τους δημοσιογράφους που είναι εκεί για να καλυφθεί το γεγονός. Έχει παραταχθεί μια δημιουργία η οποία ανεβάζει τον κόσμο. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει κάποια αντίδραση βεβαίως από την άλλη πλευρά. Απομακρύνονται οι άνθρωποι ήσυχα, ωστόσο βλέπουμε ότι οι αστυνομικοί τους πιέζουν έτσι ώστε να απομακρυνθούν όσο το δυνατόν περισσότερο. Μάλιστα. Χωρίς επισημαίνουμε να έχει σημειωθεί το παραμικρό, Πόμπη. Ναι, το επισημαίνουμε αυτό και έχεις απόλυτο δίκιο. Θα γίνει η ενημέρωση των δημοσιογράφων από τους εκπροσώπους των απεργών, Μιχάλη? Νομίζω ότι έχουμε σύνδεση. Ενώ αυτή τη στιγμή κλείνουν οι συγκεντρωμένοι το δρόμο, Πόμπη. Γιάννη, μπορείς να γυρίσεις δεξιά, σε παρακαλώ, να δείξουμε τον κόσμο που κλείνει το δρόμο αυτή τη στιγμή ως αντίδραση στην απομάκρυνσή τους από αστυνομικούς. Ναι. Μέσα σε λίγα λεπτά μια ήρεμη κατάσταση, όπως φαινόταν τουλάχιστον να διαγράφεται, με μια απλή συνέντευξη τύπου, η οποία για συμβολικό και μόνο λόγο ήθελαν να την δώσουν εδώ έξω από τη Βουλή. Βλέπετε ότι ανεβάζει τους τόνους και οι διαπληκτισμοί συνεχίζονται εδώ και 5 λεπτά. Αυτό που ζητάνε τώρα οι εκπρόσωποι των μεταναστών είναι να μπορέσουν να πραγματοποιήσουν τη συνέντευξη τύπου, ας την πούμε. Θα απευθυνθούν στους δημοσιογράφους επί της ουσίας μπροστά στη Βουλή. Έτσι θέλουν για να γίνει για συμβολικούς λόγους μπροστά στη Βουλή. Κάτι όμως που δεν επιτρέπει η αστυνομία. Κάθε μέρα η Επιτροπή Αλληλεγγύης ενημερώνει τους δημοσιογράφους συνήθως στο κτίριο της Συμπατίας όπου παραμένουν. Σήμερα λοιπόν θεώρησαν συμβολικά θα έπρεπε να τη δώσουν εδώ τη συνέντευξη τύπου. Κάτι τέτοιο βέβαια από ό,τι είδατε και βλέπουμε και εμείς δεν γίνεται, ενώ εδώ αστυνομικοί έρχονται σε ευθεία αντιπαράθεση. Πώς είναι οι εκπρόσωποι των μεταναστών? Γιατί βλέπω και πλήθος δημοσιογράφων εκεί. Οι εκπρόσωποι και οι αλληλέγγυοι αυτή την ώρα είναι περί τα 30-40 άτομα, καθώς ακόμη δεν είχαν συγκεντρωθεί όλοι όσοι είχαν σκοπό να βρεθούν εδώ. Μάλιστα. Και μάλλον πρωτού βρεθούν όλοι, δεν θα συγκεντρωθούν ποτέ, τουλάχιστον στην πλαϊνή είσοδο της Βασιλής Σοφίας, εκεί όπου ήταν και σχεδιασμένο να παραχωρηθεί η συνέντευξη τύπου. Αποθήθηκαν από τους αστυνομικούς λοιπόν, συγκεντρώθηκαν στο πάνω μέρος της Βασιλής Σοφίας. Αυτή την ώρα βλέπουμε ότι ένα ρεύμα είναι κλειστό, αφού βρίσκονται σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις μεταξύ των εκπροσώπων των μεταναστών και των αστυνομικών αρχών για το πού θα γίνει η ενημέρωση των δημοσιογράφων. Περνούν τα αυτοκίνητα, δεν έχει κλείσει ο δρόμος, Μιχάλη. Δεν έχει κλείσει όλους διόλου, έχει απομείνει μία λωρίδα, καθώς έχει παραταχθεί από τη μία μεριά οι άνδρες των ΙΑΤ, οι αστυνομικοί, και από την άλλη είναι οι αλληλέγγυοι οι οποίοι αντιδρούν στην απόδυσή τους. Λοιπόν, κρατάμε την εικόνα, θα σε ευχαριστήσουμε πολύ. Μένεις εκεί, ανά πάσα στιγμή θα έχουμε και πάλι εικόνα. Δεν ξέρω αν. Ναι, γίνονται διαβουλεύσεις. Προσπαθώ κι εγώ να ακούσω, να δω τι γίνεται αυτή την ώρα εκεί. Θα ξαναγυρίσουμε στην Βασιλή Σοφία, στο σημείο που βρίσκεται ο Μιχάλης ο Τεζάρης. Στο μεταξύ, νομίζω ότι μπορούμε να πάμε και στα επόμενα θέματά μας. Έχουμε πυρετό διαβουλεύσεων στην Ευρωπαϊκή